Γεια. Μάλιστα. Η δουλειά δεν πάει καλά. Τα προσωπικά μου δεν πάνε καλά με τη γυναίκα μου. Τι άλλο υπάρχει, εγώ δεν είμαι καλά, έχω χολυστερίνη. Φοράω γυαλιά για να διαβάσω. Δηλαδή, κάτι πρέπει να αλλάξει. Πρέπει να βρω κάτι που να μ' αρέσει. Ναι, και σκέφτηκα να φτιάξω μερικά βίντεο για να γελάμε. Έχεις να πεις. Παρακαλώ, τα σχόλιά σου από κάτω. Τώρα είναι λίγο καλύτερα.